Καλώς ήρθατε στα 5τα Michelin Drag Pageant! Είμαι η Δούκισσα! I'm your fucking producer and hostess for the night. Είμαι βέβαιος ότι θα περάσουμε μια συγκλονιστική βραδιά γεμάτη drag και όμορφες παρουσίες. Απλά enjoy it, honestly. Άλλη δουλειά του ναύτη και άλλη του καντιλαναύτη. Δεν είναι απλά ένας διαγωνισμός ομορφιάς, αλλά ένας ύμνος στη δύναμη της αυτοέκφρασης, την τέχνη του να ζεις αληθινά, χωρίς φόβο και χωρίς περιορισμούς. Michelin Drag 2025 η Αλεκτρόνα!